8 λόγοι για να επιλέξετε εμάς στην επόμενη αγορά σας. Πρώτον, πελατοκεντρικό κατάστημα. Επίκεντρό μας, ο πελάτης και η άψογη εξυπηρέτησή του. Δεύτερον, είμαστε πάντα διαθέσιμοι, είτε στο τηλεφωνικό κέντρο, είτε σε μηνύματα και email, τόσο πριν την αγορά σας, όσο και μετά. Πάντα διαθέσιμοι να σας εξυπηρετήσουμε. Τρίτον, πάνω από 80.000 επώνυμο ποιοτικά προϊόντα για όλους τους χώρους του σπιτιού σας. Λευκά είδη, είδη διακόσμησης και είδη κουζίνας, είδη μπάνιου, έπιπλα εσωτερικού και εξωτερικού χώρου και επαγγελματικό εξοπλισμό. Τέταρτον, άμεση αποστολή των παραγγελιών σας. Πέμπτον, διαθέσιμοι όλοι οι τρόποι πληρωμής, αντικαταβολή, τραπεζική κατάθεση, PayPal και πιστωτική κάρτα ή χρεωστική με δυνατότητα δώσεων. Έκτον, είμαστε 100% οικογενειακή ελληνική επιχείρηση. Έβδομον, αγοράστε τώρα και κερδίστε επιπλέον έκπτωση 10% με τον κωδικό THANK YOU. Και τέλος, στόχος μας είναι να έχετε μια εκπληκτική εμπειρία από την όλη συνεργασία και εξυπηρέτησή μας.